Καλησπέρα σας, είμαστε εδώ πέρα, πρώτη πτήση με το drone, έχει καλό καιρό, καλοκαιρία σήμερα. Βλέπετε γύρω γύρω, έχουμε έρθει σε μια μεγάλη αλάνα, σε πολύ μεγάλη αλάνα, ώστε δεν υπάρχει κανένα δέντρο κοντά μας. Έχουμε απόσταση γύρω στα 60-70 μέτρα μπρος πίσω και γύρω στα 200 μέτρα έχουμε από αυτή τη μεριά και άλλα 100 μέτρα από αυτή τη μεριά. Έχουμε τεράστια αλάνα. Έψαξα πολύ για να βρω αυτό το μέρος εδώ πέρα για να πετάξουμε για πρώτη φορά τον drone. Πρώτη πτήση, αρχάριος, πρώτη φορά τον drone. Είχαμε πολλά τεχνικά προβλήματα εχθές και δεν το πετάξαμε εχθές το βράδυ, το απόγευμα, διότι δεν σηκώνονταν τον drone. Θα δείξω σε άλλο βίντεο, εάν δεν σηκώνετε τον drone, τι πρέπει να κάνετε για το stabilizator στο control. Άλλη βλακία κι αυτή. Λοιπόν, έχουμε φορτώσει την μπαταρία μας και θα βάλουμε το γυαλί. Όταν φορτώσει την μπαταρία στο φορτιστή του drone, έχει δύο ενδείξεις, μία πράσινη και μία κόκκινη. Ανοίγουμε το καπάκι για να βάλουμε την μπαταρία του drone. Τσακ, έκλεισε το καπάκι. Ωραία. Λοιπόν, ανοίγουμε το drone μας. Δουλεύει. Τέλεια. Ωραία. Ανοίγουμε το χειριστήριό μας. Κάνουμε μία πάνω κάτω. Συνδέουμε την κάμερά μας. Ανοίγουμε το Wi-Fi καταρχήν. Φαίνεται. Λοιπόν, ανοίγουμε το Wi-Fi. Το Wi-Fi θα βρει το drone. Να το drone. Γίνεται λήψη διεύθυνσης. FPV Wi-Fi α3C7. Έχει γίνει η σύνδεση με το drone και πηγαίνουμε στο πρόγραμμα. Πού το πρόγραμμα, πού είσαι προγραμματάκι. Saima FPV. Μας ανοίγει το πρόγραμμα. Πατάμε start και βλέπουμε τα χόρτα. Και άμα σηκωθεί το drone, βλέπουμε και το drone, έτσι. Οπότε μπορούμε να βλέπουμε και από την κάμερα. Τέλειο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την πρώτη μας πτήση με το drone. Ας το δούμε. Να πετάει σιγά σιγά. Πάμε. Πρώτη πτήση. Να το μάθουμε. Υπάρχουν δύο mode, είμαστε στο χαμηλό mode. Όπου... Ωραία. Πάμε να το σηκώσουμε. Πάμε να το σηκώσουμε, έπεσε κάτω. Πάμε να το σηκώσουμε. Τα κουμπιά είναι ανάποδα.